Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Ευχαριστώ θερμά που ήρθατε απόψε. Αφήστε με να ονομάσω αυτούς που μας τιμούν με την παρουσία τους, οι οποίοι είναι σημαίνοντες άνθρωποι. Θα τους ονομάσω έναν. Ευχαριστώ θερμά τον κύριο Βλάση Τσότο, υποψήφιο δήμαρχο Ξυλοκάστρων, και τα μέλη, κυρία Γιώνα Μαστέλου, Σπύρο Αποστολόπουλο, Εφροσύνη Καϊνά, Γεωργοπούλου, και ποιος άλλος είναι από το team του Βλάση, ο Νίκος Αποστολόπουλος, ο Νίκος ο Λάσκος, ο οποίος είναι συνάδελφος δικηγόρος και μας τιμά την θάρτο με την παρουσία του δικηγόρου και του σύμβουλου του διοικητικού. Ευχαριστώ θερμά τον κύριο Παναγιώτη Καλύβα, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Δήμου Ξυλοκάστρου, υπεύθυνο για την διοίκηση και την οικονομία. Ευχαριστώ θερμά την κυρία Αγγελική Κλειώση, αντιδήμαρχο, υπεύθυνο στο πνευματικό χώρο. Ευχαριστώ πολύ τους δικηγόρους, κυρία Αγγελική Λιακοπούλου, κυρία Ιωάννα Αθανασοπούλου, κύριο Νίκο Λάσκο και πάλι, κύριο Βασίλη Παπαδημητρίου και όποιος άλλος εννοείται τον ομιλητή κύριο Κώστα Μιχόπουλο, πρώην πρωτοδίκη και για πολλά χρόνια δικηγόρος στο Πρωτοδικείο Κολλήνου και στο Φετίο Ναυπλίου. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον πάρεδρο του Θαλερού κύριο Άγγελο Λινάρτο. Ευχαριστώ τους φίλους και συγγενείς από Θαλερό που κατέβηκαν σήμερα να συμμετάσχουν στη βραδιά. Είμαι πραγματικά συγκινημένος. Είναι το 5ο βιβλίο το οποίο κάνω παρουσίαση και μετά από 4 βιβλία, 2 λογοτεχνικά, το Έρωτας Ανήκατε Σάρκαν, διηγήματα και το Έρωτας με έρωτα περνάει τα ποίηματα, ένα λαογραφικό για το Θαλερό και ένα πολιτικό για τις δίδυμες εκλογές του 2012. Όμως πριν συνεχίσω την αφήγησή μου, θέλω να κάνω μια παρεμβολή. Απόψε μας τιμάει η αστυνομία Ξυλοκάστρου με πάρα πολλά μέλη της παρόντα. Θέλω να ονομάσω τον κύριο Χρήστο Ζαχαρή, ο οποίος είναι ιδιαίτερος φύλακας του Υπουργού κυρίου Νίκου Ταγαρά, και επίσης τα παιδιά από το Δήμο Κιάτου, τον κύριο την κυρία Φίφα Εφροσύνη Στέλλα. Δεν ξέρω, τώρα τα γνώρισα τα παιδιά και πούμε τα ονόματά τους, αν δεν συγκράτησα να με συγχωρήσω. Από εκεί και πέρα, τον πρώην διοικητή της αστυνομίας Κιάτου, τον κύριο Δημήτρη Κεχαλιά, την εκπαιδευτικό σύζυγό του κυρία Λένα Σαλή, τον συνταξιούχο τους εκπαιδευτικούς Μιχάλη Σταμάτη, ο οποίος έχω τη χαρά να είμαι γαμπρός μου, τον κύριο Κώστα Τσάτσαρη, επίσης συνταξιούχο εκπαιδευτικό, την κυρία Τόνια Θεοφλοπούλου, φιλόλογο, τον κύριο Γιώργο Θεοφλόπουλο, φιλόλογο, και όσο αν δεν ανέφερα κάποιον να αυτοπαρουσιαστεί αυτοβούλος και να με συγχωρήσει για την τριήμη του λόγου, ξέχασα κάποιον σίγουρα. Από το καλλιτεχνικό χώρο μας τιμάει με την παρουσία της η κυρία Νατάσα Καραχρήστου, βραβευμένη ποιήτρια, μέλος της Διεθνούς Συνοσπορδίας Ελλήνων συγγραφέων και καλλιτεχνών, η σπουδαία δημοσιογράφος από το ραδιοσταθμό Ηλέκτρα κυρία Μέρη Νικολοπούλου, ο φιλόλογος κύριος Δημήτρης Διαμαντόπουλος, ο οποίος διετέλεσε φιλόλογος καθηγητής, λυκειάρχης, σχολικός σύμβουλος και τώρα είναι μέλος της εταιρείας λογοτεχνών και φιλολόγων καλύτερα, λάθος έκανα, μέρος της εταιρείας φιλολόγων. Είναι μαζί του η αγαπημένη μου εξαδέλφια Αθανασία Διαμαντοπούλου. Έδωνε μια πολύ σωστή οικογένεια. Τα παιδιά τους δεν μπορούσαν να παρευρεθούν. Η πρώτη κόρη, η Πόπη Διαμαντοπούλου Λιάκοπούλου, είναι γιατρός κυταρολόγος που ασχολείται με τις βιοψίες. Ο σύζυγός του είναι ο Νίκος Λιακόπουλος, στρατιωτικός της πολεμικής αεροπορίας, με τον οποίο απέκτησαν τον πρώτο γιο, ο οποίος πέτυχε τον τάβλο. Έγινε στρατιωτικός γιατρός. Και γιατρός για τη μητέρα Πόπη Διαμαντοπούλου και στρατιωτικός για τον πατέρα Νίκο Λιακόπουλου. Ο Γιάννης Λιακόπουλος λοιπόν είναι ένας σπουδαίος γιατρός στο Γενικό Νοσοκομείο Αεροπορίας
Και θέλω να τιμήσω αυτή την οικογένεια, γιατί με στηρίζουν και με αναγνωρίζουν τώρα στους χαλεπούς καιρούς που έχω το πρόβλημα της υγείας μου. Με είδατε πως ανέβηκα τη σκάλα, αλλά το παλεύω και στέκομαι όρθιος και θέλω να πιστεύω ότι στέκομαι όρθιος. Δεν προσπαθώ να κάνω ούτε τον συγγραφέα ούτε τον ποιητή. Αυτά βγαίνουν εκ των πραγμάτων, αλλά απλά προσπαθώ να αποδείξω στον εαυτό μου ότι δεν έχω πεταχτεί στη γωνία και ότι είμαι παραγωγικός άνθρωπος, ο οποίος ασχολείται με λογοτεχνία, ποίηση και συγγραφή. Βέβαια ήμουν 15 χρόνια δικηγόρος και 2 χρόνια ασκούμενος. Αυτό τελείωσε γιατί δεν μπορούσα να συνεχίσω σαν δικηγόρος. Η δικηγορία χρειάζεται πολλή κίνηση, πολύ περπάτημα και εγώ δεν μπορούσα να ανταποκριθώ. Αποχώρησα με πίκρα από το επάγγελμα που αγάπησα, αλλά οι καλοί μου φίλοι δικηγόροι έμειναν μαζί μου και απαρίστανται σε όλες τις εκδηλώσεις μου και τους ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ θερμά την κυρία Πένια Επιβατίνου, την δικηγόρο, αντιπρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου Κορίνθου, η οποία διακρίνεται με το δικηγορικό της έργο, το σύζυγό της, Θανάση Γκίκα, μέλος της περιφέρειας Πελοποννήσου, αρμόδιο για τις υποχρεώσεις της περιφέρειας, τον αντιπεριφερειάρχη κύριο Άγγελο Παπαγγελόπουλο, ο οποίος είναι απόψε μαζί μας. Δεν θυμάμαι αν ανέφερα τον Τάσο Λεωνάρδο, ο οποίος έχει το πνευματικό τομέα του Δήμου Σουικιάτου και αντιπροσωπεύει τον Δήμαρχο κύριο Σπύρο Στομακόπουλο. Και όπως και τα παιδιά και η Αγγελική Κλώση και ο κύριος Παναγιώτης Καλύβας που αντιπροσωπεύουν τον Δήμαρχο κύριο Υγεία Ανδρικόπουλο. Αυτοί είναι οι καλεσμένοι μου αξιότιμοι και επιτρέψτε μου να συνεχίσω. Ανδρέα, το κύριο Δήμα. Αγαπητοί μου φίλοι, έγραψα ένα πολιτικό βιβλίο, στο οποίο είχε όλη την καλή πρόθεση ο κύριος Χρήστος Δήμας να γράψει τον πρόλογο. Κάναμε την παρουσίαση του βιβλίου και ο κύριος Δήμας ήταν παρόν και μίλησε. Εγώ είχα κάνει το μέγα λάθος να μην το ψηφίσω. Και ο κύριος Χρήστος Δήμας ανέβηκε στον άμπονα και μίλησε και λέει: εγώ τιμάω και υποστηρίζω τον Ανδρέα Μιλιώτη και ας μην με ψήφισε. Από τότε έγινα follower του Χρήστου Δήμα και παρίσταται σε όλες τις εκδηλώσεις μου. Τον εκτιμώ και τον σέβομαι ιδιαίτερα γιατί είναι συνάδελφος δικηγόρος, βουλευτής και του εύχομαι λαμπρή πολιτική πορεία. Ο πατέρας του κ. Σταύρος Δήμας είναι υποψήφιος πρόεδρος Δημοκρατίας και εγώ τι να ευχηθώ στον κ. Χρήστο Δήμα από το 29 Δεκεμβρίου να εκλέξουμε πρόεδρο. Αυτά και προχωράω. Είχα γράψει πολλά ονόματα τα οποία δεν ήρθαν, είχαν ανηλυμένες υποχρεώσεις, οπότε πρέπει να τους παραλείψω. Μου λείπει ένας αστυνομικός χειραφτής. Δεν είπα τον αστυνομικό χειραφτή της αστυνομίας κάποιου του κ. Σπύρο Προνιώτη και κάποιο άλλο παιδί, το σύζυγο της κυρίας Φίθα, ο σύντροφος σύζυγο δεν ξέρω ή φίλο, τον οποίο δεν θυμάμαι το όνομά του. Ας με συγχωρήσει. Ας περάσουμε στο βιβλίο που παρουσιάζουμε. Λέγεται «Η Οδύνη του Έρωτα» και αποτελεί το τρίτο μέρος της γραφικής μου τριλογίας που αφορά τον έρωτα και την αγάπη. Το πρώτο βιβλίο ήταν το Έρωτας Ανήκα της Άρκαν, διηγήματα και το δεύτερο Έρωτας Μέρα τα περνάει, ποίηματα, και το εταιρνό τρίτο η Οδύνη του Έρωτα και πάλι διηγήματα. Αυτό το βιβλίο άρχισα να το γράφω ενστικτόδικα, χωρίς ούτε μία πρόσβαση στην αλήθεια, απλά μέσα από κουβέντες με φίλους πήρα το έναυσμα να τους ταχυολογήσω. Θέλω να σας προειδεάσω λίγο για το περιεχόμενο του βιβλίου και που κάποιος θα το χαρακτήριζε ερωτικό, τολμηρό κάποιες στιγμές, μα και κυρίως καταθλιπτικό. Θέματα που αντιμετωπίζονται στη σημερινή ζωή. Απευθύνεται κυρίως σε νέους και μπορεί να υποκρύπτει ένα ηθικό δίδαγμα για τις συνέπειες μιας λάθους επιλογής, έτσι ώστε να είναι αναπαυκτές και αναγνωρίσιμες τις παγίδες της ζωής. Ο έρωτας εντάξει είναι αποδεκτός, όταν όμως το επιτρέψουμε να διακυβεύει τη ζωή μας, πάντα υποκρύπτει ένα οδυνηρό τέλος. Δεν ξέρω αν έχω καταφέρει κάτι, θα το καταλάβετε όταν διαβαστεί το βιβλίο. Θέλω εδώ να πω
ότι και τα 15 διηγήματα και ποίηματα είναι από κύμα καθαρά της φαντασίας του συγγραφέα. Τώρα θα περάσω στους ομιλητές με πρώτον τον πρώην πρωτοδίκη και από πολλά έτη δικηγόρο Κώστα Μιχόπουλο στο πρωτοδικείο Κορίνθου και στο εφετείο Απλίου. Αξιότιμη κύριε Μιχόπουλε, έχετε το λόγο. Γεια σας. Τον γνώρισα σε κάποια καφετέρια εκεί πέρα και μιλήσαμε για διάφορα θέματα. Τώρα ακούγεται. Τον γνώρισα σε κάποια καφετέρια, μιλήσαμε για διάφορα πράγματα και κάποια στιγμή μου είπε με τι ασχολείται. Ξέρω ότι ήταν συνάδελφος παλιός, ο οποίος όμως υπέστη κάποια ασθένεια, ας πούμε, την οποία υποφέρει και σήμερα ακόμα, και η οποία τον παρεμπόδισε να κάνει τη δικηγορία. Η δικηγορία βέβαια δεν είναι δύσκολο επάγγελμα για έναν άνθρωπο που έχει αναπηρία και προπαντός δεν μπορεί να περπατήσει. Η δικηγορία γίνεται κυρίως με τα πόδια. Αν ξέρεις και λίγα νομικά, καλό είναι. Αλλά πρέπει να ανέβει σκάλερ, να τρέξει υπηρεσίες από εδώ, από εκεί. Αυτά τα πράγματα δεν μπορούσε να τα κάνει. Όμως τον κέρδισε η λογοτεχνία, νομίζω, όπως θα σας πω στη συνέχεια. Μου έδωσε ποίηματα και πεζά. Και τα μεν ποίηματα παρέπεψα σε ειδικότερους, γιατί δεν είμαι ειδικός να τα κρίνω εγώ τα ποίηματα. Εγώ διάβασα τα πεζά του και είδα ότι ένας άνθρωπος, τα πρώτα, όχι το τελευταίο το οποίο παρουσιάζει σήμερα, στα οποία είδα ένα εξαιρετικό ταλέντο, ιδιαίτερα σπουδαίο ταλέντο και αξιοσημείωτο, και τον ενεθάρρυνα στο βαθμό που αυτό τον βοήθησε να συνεχίσει την προσπάθειά του σε αυτό το πράγμα πάνω. Και ήδη μας παρουσιάζει βέβαια και το σημερινό βιβλίο, το οποίο είναι και αυτό εφάμιλο και θα έλεγα κάπως καλύτερο από τα προηγούμενα, τα βιβλία τα δικά του. Πολλές φορές ισχύει, σε κάθε περίπτωση ισχύει εκείνο που έλεγαν οι αρχαίοι και είναι το κοινότυπο, το ουδέν κακό να μην γες καλού. Η ασθένειά του αυτή τον οδήγησε, δεν έχασε πολλά πράγματα η δικηγορία, διότι σκέπτομαι τα δικά μου. Σκέπτομαι τις χιλιάδες σελίδες που έγραψα σαν δικαστής, τις αποφάσεις, μετά τις αγωγές, τις αντικρούσεις, τα εξώδικα, όλα εκείνα τα έργα που κάνει ο δικηγόρος, τα οποία είναι σαν εκείνα τα κατασκευάσματα που πάγω, που κάνουν, όπως ξέρετε, στις βόρειες χώρες. Ήδη έχουν ξεχαστεί τα πάντα, όλα αυτά, δεν έχουν καμία σημασία. Λιώνουνε με την πάροδο του χρόνου. Αυτά τα έργα όμως τα οποία γράφει και θα συνεχίσει να γράφει ο Ανδρέας Ομιλιώτης, αυτά θα παραμείνουν. Έτσι λοιπόν, νομίζω πως δεν πρέπει να είναι ιδιαίτερα στενοχωρημένος, διότι ενδεχομένως η αναπηρία αυτή τον οδήγησε σε κάτι καλύτερο από τη δικηγορία. Ίσως η ζωή κέρδισε περισσότερα. Θα θυμηθώ τώρα, δεν ξέρω αν είναι η κατάλληλη ώρα, αλλά πάντως όμως πρέπει να το πω κάτι το οποίο είχε πει και το οποίο είχε θαυμάσει ο Απόστολος Παύλος. Ο Απόστολος Παύλος φαίνεται ότι έπασε και αυτός από κάποια ασθένεια. Και γράφει κάπου σε μια επιστολή του ότι «Εγεννήθη σκόλοπη στη σαρκή, ώστε με κολαφίζει να μην περαίρομαι». Γεννήθηκε κάποια αρρώστια έχω, λέει, η οποία με βασανίζει για να μην το παίρνω απάνω μου. Και για να γίνω καλά, μήπως ξέρω απαλλαγώ από αυτήν, 3 τον Κύριο παρεκάλεσα, ο οποίος μου απίτησε όμως, αρκείς η χάρη μου, σου φτάνει η χάρη που σου δώσα. Η γάρ δυναμής μου εν τη ασθενεία τελειούνται. Είναι θαυμάσια φράση και ταιριάζει απόλυτα στην περίπτωση του Ανδρέα, του φίλου μας.
Τώρα, όσον αφορά το έργο, το τελευταίο και τα προηγούμενα, επιχειρούν κατά το πίστον να περιγράψουν το φαινόμενο, το ερωτικό φαινόμενο, τη σχέση δηλαδή, την βαθύτερη, να εμβαθύνουν στα συναισθήματα, στον ψυχισμό των ανδρών, των γυναικών, γύρω από το ερωτικό θέμα. Γράφει και για άλλα ζητήματα και θα πω παρακάτω για αυτά, αλλά εκεί απάνω, με μία γλώσσα η οποία μπορεί να χαρακτηριστεί, δεν ξέρω αν οι επαγγελματίες κριτικοί θα τη λέγανε έτσι, εγώ δεν είμαι ο επαγγελματίας κριτικός, νεορεαλιστική. Δηλαδή, παρόμοια διηγήματα ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάτης δεν θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει τη γλώσσα, να πει ορισμένα πράγματα με το όνομά τους, όπως τα λέει ο Ανδρέας, στα έργα του, να πει ορισμένα πράγματα, απευθύνεται σε άλλο κοινό, σε άλλη εποχή, στον προπερασμένο αιώνα, αλλά είναι σύγχρονα δείγματα της σύγχρονης λογοτεχνίας, νομίζω. Πάντως, όλο αυτό το φαινόμενο, το ερωτικό φαινόμενο, το οποίο κυριαρχεί προς τα περισσότερα έργα του, το προσεγγίζει με μεγάλη τρυφερότητα. Και εκεί προσπαθεί να προσεγγίσει να εμβαθύνει στον ψυχισμό των ανδρών και των γυναικών. Δηλαδή, είναι πράγματα τα οποία τα ζούμε πολλές φορές, τα έχουμε ζήσει εμείς οι άντρες. Επιχειρεί να μπει και στον ψυχισμό των γυναικών. Εδώ ο κόπος του Ανδρέα είναι μάταιος. Είναι μάταιος. Δεν πρόκειται ποτέ να μπει ένας άντρας στον ψυχισμό του. Είναι τόσο κοντά μας οι γυναίκες, παρά τα αυτά όμως είναι πάρα πολύ μακριά. Ο Αϊνστάιν έλεγε ότι μερικοί άντρες ασχολούνται κατά πιάνουν με πολύ δύσκολα θέματα, όπως να κατανοήσουν τις γυναίκες. Άλλοι ασχολούνται με ευκολότερα θέματα, όπως είναι η θεωρία της σχετικότητας. Αυτά έλεγε αυτός. Υπάρχει και ένα σχετικό ανέκδοτο, δεν ξέρω αν υπάρχει χρόνος εδώ να σας το αναφέρω, για όσους δεν το ξέρουν το ανέκδοτο αυτό. Λέει, ήταν κάποιος ο οποίος έκανε περίπατο στο Long Beach, στη μεγάλη παραλία που υπάρχει πέρα από το Λος Άντζελες, στη δυτική ακτή των Ηνωμένων Πολιτειών. Και εκεί όπως πήγαινε, βλέπει κάτω ένα μισοχωμένο μπουκάλι στο έδαφος, μέσα στον άμμο. Το βγάζει το μπουκάλι, το ανοίγει το μπουκάλι και βγαίνει από μέσα ένα τζίνι. Το τζίνι, όπως ξέρετε, είναι ένα καλοπροαίρετο πνεύμα, το οποίο δεν είναι καλικάτω, αλλά είναι κάτι άλλο. Το οποίο είναι καλοπροαίρετο και του λέει, άνθρωπέ μου, σε ευχαριστώ που με απελευθέρωσες. Είμαι 300 χρόνια μέσα κλεισμένος σε αυτό το μπουκάλι. Τι θες να κάνω για σένα? Μπορώ να κάνω πολλά πράγματα για σένα. Τι θες να κάνω για σένα για να σου ανταποδώσω το καλό που μου έκανες? Λέει, μπορεί να κάνεις οτιδήποτε. Πολλά πράγματα μπορώ να κάνω. Του λέει, ξέρεις, μου αρέσει το surfing και θέλω να πηγαίνω στη Χαβάη να κάνω surfing εκεί, αλλά αφού πάμε το αεροπλάνο είναι αδύνατο να βγω σε αεροπλάνο. Και έτσι θα ήθελα να μου φτιάξει, αν είναι δυνατόν, έναν δρόμο να πηγαίνω με το αυτοκίνητό μου. Από το Λος Άντζελες στη Χαβάη, είναι 5.000 χιλιόμετρα η απόσταση. Του λέει λοιπόν, το Τζέινι του λέει, ξέρεις τι ζητάς? Ζητάς όλο το τσιμέντο που παράγεται στη γη επί 40 χρόνια, θα πρέπει να κάνουμε πόδια 5.000 μέτρα βάθος, μέσα να στηρίξουμε την γέφυρα για να πας. Του λέει, πως θες τίποτα άλλο πιο εύκολο, πιο απλό, για να μην αναλώσουμε και όλο το τσιμέντο που υπάρχει στη γη. Του λέει, αφού είναι δύσκολο αυτό, μήπως μπορεί να πιάνω τα αυτή μου κάπως έτσι και να καταλαβαίνω τις γυναίκες. να καταλαβαίνει τις γυναίκες, έξε το κεφάλι του το τζιν και του λέει, δεν μου λες, εκείνη η γέφυρα που θες να σου φτιάξω, θες να έχει
Μία ή δύο λωρίδες από το καθένας. Πάντως, τελικώς μπορώ να πω από το... Τα διάβασα όλα τα έργα του, τα πρόσεξα ιδιαίτερα, μια και μου ζήτησε να κάνω και αυτή την παρουσίαση. Τα διάβασα τα έργα του και είδα ότι είναι εξαιρετικά δείγματα της νέας ελληνικής λογοτεχνίας. Προσεγγίζει πραγματικά με αρκετό βάθος, με εξαιρετικό βάθος πολλές φορές, όλα αυτά τα φαινόμενα, τα ψυχικά τα οποία αναλύει. Αναφέρεται, ασχολείται και με άλλα θέματα, ασχολείται και είναι και σε έναν βαθμό αυτοβιογραφικό το έργο του. Ενδεχομένως περιστρέφεται και γύρω από την κατάσταση, την ασθένειά του κλπ. Όλα αυτά. Πάντως η πένα του είναι αιχμηρή, είναι καμιά φορά σκληρή, είναι δυναμική και εκφραστική. Σε κάνει, εμένα τουλάχιστον, έτσι μου συνέβη, να βιώνεις το αντίτιμα, δηλαδή να ζεις στιγμές που ενδεχομένως έζησες στη ζωή σου. Έζησες κάπου. Εμείς οι άντρες, σαν από τις γυναίκες είπαμε, μάταιος ο κόπος. Γι' αυτό. Εκείνο που ακόμα έχω να παρατηρήσω είναι ότι το όλο έργο του παρουσιάζει μια πηγαία αγάπη και τρυφερότητα για τον άνθρωπο. Θα θυμίσω από το τελευταίο βιβλίο σου, Ανδρέα, εκείνο το κομμάτι που μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση των δύο ασθενών που είναι μέσα στο νοσοκομείο, ο ένας κατάκητος και δεν μπορεί να δει από το παράθυρο και ο άλλος τυφλός και στο παράθυρο μπροστά είναι ένας τείχος. Παρά τα αυτά, από καλοσύνη διηγείται και από τη φαντασία του διηγείται στον άλλο τι βλέπει έξω. Και του περιγράφει ότι βλέπει κόσμο να περπατάει, άνθρωποι να κάνουν, παιδάκια να παίζουν σε πλατείες, ενώ δεν έβλεπε τίποτα από όλα αυτά. Αυτό μου κάνει εντύπωση, έδειξε δηλαδή πόσο πού μπορεί να φτάσει καμιά φορά η καλοσύνη του ανθρώπου για τον άλλο άνθρωπο που ήταν κατάκητος, ακίνητος και δεν μπορούσε να δει τίποτα. Του συνιστώ να συνεχίσει το έργο του, Είναι δύσκολο. Θα θυμηθώ εδώ ένα νομικό το οποίο έχουν πει αυτοί οι αβορίγες, οι αυτόχθονες κάτοικοι της Αυστραλίας και της Νέας Ζηλανδίας, οι οποίοι λένε ένα τρομερό κατά τη γνώμη μου νομικό ταξιδιώτη στο δάσος μονοπάτια δεν υπάρχουν. Τα μονοπάτια φτιάχνονται περπατώντας. Λοιπόν, περπάτα, συνέχισε και δεν νομίζω. Οι επαΐοντες περισσότερο από μένα, ο οποίος ομολογώ πως είμαι ερασιτέχνης παρουσιαστής βιβλίου, πλήρως ερασιτέχνης, μπορώ να πω ότι οι επαΐοντες πρέπει να σε καλωσορίσουν. Δανείζομαι εδώ που πάει μια φράση του Κώστα Χαβάφη, του ποιητή, μια από ένα ποίημα του, να σε καλωσορίσουν στον ιδεών την πόλη. Αυτά μόνο. Ευχαριστώ θερμά τον κύριο Κώστα Μιχόπουλου. Με συγκίνησε η προσέγγιση του και θα πω ότι είναι τιμή μου που κάποιες φορές μοιραζόμαστε ένα καφέ μαζί με πολύ επικοδομητική συζήτηση. Ο κύριος Κώστας Μιχόπουλος έχει γράψει την ειδική του ιστορία αστρονομικά και εγώ είμαι πολύ ελάχιστος για να σταθώ δίπλα του. Είπα ότι εγώ προσπάθησα, δεν έγινε ποτέ πατροναντίας δικηγόρος, πάντα ήμουν ερασιτέχνης, γιατί προσπαθούσα να πάρω όσο το δυνατόν λιγότερα χρήματα για να μην στερηθεί ο πελάτης μου την καταβολή. Και η συνέπεια ήταν να με θεωρούν καθόλου καλό δικηγόρο επειδή έπαιρνα λίγα χρήματα. Από εκεί και πέρα, εγώ αποφάσισα να αποχωρήσω γιατί δεν με επέτρεπε η κινητικότητά μου να συνεχίσω. Έφυγα με πίκρα, αλλά επειδή δεν είναι κακό να μιλιές καλού, χωρίς να θέλω να εστερνιστώ το χαρακτηρισμό του συγγραφέα ή του ποιητή, απλά κάνω προσωπική μου προσπάθεια για να αισθανθώ περισσότερο παραγωγικός και ουσιαστικός.
Αν κάποιον ενδιαφέρει ένα από τα βιβλία με ένα διήγημά μου, αυτό θα είναι τιμή για μένα και αξιοσύνη. Τώρα, μετά τις ευχαριστίες στον κύριο Κώστα Μιχόπουλο, θέλω να ακούσουμε το πρώτο μας τραγούδι. Πριν το ακούσουμε όμως, θέλω να σας παρουσιάσω την μπάντα μας, τον τραγουδιστή κύριο Νίκο. Τον τραγουδιστή κύριο Νίκο Τριπολιτσότη, ο οποίος τελείωσε ΤΕΗ, τελείωσε το οδείο, τις μουσικές σπουδές στο οδείο και τώρα τραγουδάει κάνοντας συναυλίες στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Ο κύριος Νίκος Τριπολιτσότης είναι ικανός τραγουδιστής και του εύχομαι πολλά CDs και DVDs με προσωπική επιτυχία ο Χρυσάκη Βλεφνένη. Ο grande συνθεσαϊτζερίστας βοηθός του στα πλήκτρα είναι ο κύριος Λευτέρης Πετσάβας, ο οποίος είναι εκπαιδευτικός δάσκαλος και σαν δεύτερο επάγγελμά του έχει τη μουσική. Νομίζω ότι είναι αξιοσύνη για έναν άνθρωπο να έχει τις ευαισθησίες του μουσικού και ταυτόχρονα να μπορεί να είναι ένας αξιόλογος δάσκαλος. Παρακαλώ, θέλω να ακούσουμε το τραγούδι «Φαντασία μου». Πρωτού ξεκινήσουμε, θα ήθελα να πούμε ότι χάρηκα πολύ που γνωρίσαμε τον Ανδρέα Δελιώτη. Έχω την τιμή να τον γνωρίσω 15 μέρες, αλλά τα δύο πρώτα τηλεφωνήματα που κάναμε με συγκίνησαν πάρα πολύ. Είναι αρκετά ευαίσθητος και δημιουργικός. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Και εγώ τη σειρά μου σας καλησπερίζω. Είναι τιμή και χαρά μας που μας κάλεσε ο καινούργιος συγγραφέας να παρουσιάσουμε αυτό το βιβλίο. Ευχαριστώ πολύ. Δεύτερες
σπίτια. Μετά την ωραία ερμηνεία του Νίκου Τριπολισώτη σε ένα δύσκολο τραγούδι του Γιώργου Ταλάρα, τη Φαντασία, που απόψε παίχθηκε γιατί μπορεί να είναι καθαρά η φαντασία του συγγραφέα, θέλω να παρέμβω στον κύριο Κώστα Νικόπουλο και να του πω ότι ξέρω γιατί έχω στήσει κατά πλάκας. Επειδή όταν ήμουν 20 χρόνων χόρευα πάρα πολύ, είπα θέλω να τον τρίξω διαστήσεις να μην μπορεί να πάρει τα πόδια του ξενιάζει από αυτόν. Τώρα θα συνεχίσουμε τις ομιλίες με την ομιλία της κυρίας Παναγιώτας Επιβατινού, της πένης μας, δικηγόρου, αντιπροέδρου του Δικηγορικού Συλλόγου Κορίνθου, η οποία ήταν παλιά μου φίλη χρόνια τώρα σαν συνάδελφη, την εκτιμώ και τη σέβομαι. Έχει σύζυγο τον κύριο Αθανάσιο Γκίκα, ο οποίος είναι το Διοικητικό Συμβουλίο της Περιφέρειας, και αυτά τα παιδιά, αυτό το ζευγάρι, τα θεωρώ αδέρφια μου και συνυποστηρικτές μου. Αυτή τη στιγμή η κυρία Επιβατινού θα έχει τη δεύτερη ομιλία. Παρακαλώ, κυρία Επιβατινού. Ευχαριστώ. Να καλησπερίσω και εγώ από την πλευρά μου το εκλεκτό μας κοινό. Πραγματικά έχουμε μια φιλολογική βραδιά και όπως είπε και ο προληλής σας, ο πρώην συνάδελφος, ο κύριος Μιχόπουλος, είναι μια φιλολογική βραδιά στην οποία προλογίζουν νομικοί. Εδώ λέγεται και το παράδοξο δηλαδή της όλης υπόθεσης. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Ανδρέα για την τιμή την οποία μου έκανε να πω δύο κουβέντες για την προσωπικότητά του και για το έργο του. Γιατί πραγματικά ήταν και ένας πάρα πολύ καλός φίλος, ένας εκλεπτός συνάδελφος, ο οποίος επί 15-17 έτη άσκησε τη δικηγορία με μαχητικότητα, θα έλεγα Ανδρέα, και όχι έτσι όπως την παρουσίασες εσύ, όπως την παρουσίασες. Δυστυχώς κάποιοι άλλοι λόγοι σε έκαναν να φύγεις από το επάγγελμα το δικηγορικό και να ασχοληθείς με μια άλλη σου αγάπη, τη συγγραφή διηγημάτων και ποιημάτων. Είσαι μια πολυσχηδής προσωπικότητα και όλη αυτή η ενασχόλησή σου με τη συγγραφή δείχνει μια υπέρμετρη ευαισθησία την οποία κρύβεις και γι' αυτό αυτή την ευαισθησία σου την μεταφράζεις στο χαρτί. Εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω πριν να πούμε τα κοινότυπα και να αναφερθώ σε ένα βιογραφικό, γιατί όπως είπε και ο κύριος Μιχόπουλος, εμείς δεν είμαστε κριτικοί, δεν είμαστε φιλόλογοι για να μπορέσουμε θα δώσουμε μια δική μας διάσταση στο έργο του Ανδρέα του Μιλιώτη. Εγώ θα ξεκινήσω, που πραγματικά μου έκανε μια πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση, διαβάζοντας το τελευταίο βιβλίο του, γιατί τα έχω διαβάσει όλα, το οποίο αντιπροσωπεύει πλήρως τον Ανδρέα και τη στάση ζωής του. Αναφέρει στο βιβλίο σου, Ανδρέα, όταν η ζωή σε πουλάει χωρίς να φταίς, τότε ή πεθαίνεις ή αλλάζεις τα δεδομένα για να συνεχίσεις να ζεις. Αυτές οι γραμμές, αν μη τι άλλο, έχουν μια υπέρμετρη αισιοδοξία. Αντλώ μια αισιοδοξία διαβάζοντας αυτό, ότι ο άνθρωπος κρύβει πολύ μεγάλη δύναμη μέσα του και ό,τι και να του τύχει, μπορεί να βρει μια διέξοδο έτσι ώστε να μπορέσει να σταθεί στα πόδια του και να είναι και δημιουργικός και παραγωγικός και να συνεχίσει να ζει και να παλεύει έτσι όπως αυτός θέλει και μπορεί. Να αναφερθώ σε ένα μικρό βιογραφικό, έτσι που πραγματικά το θεωρώ απαραίτητο για όσους δεν γνωρίζουν τον Ανδρέα τον Μιλιώτη. Ο Ανδρέας ο Μιλιώτης γεννήθηκε το 1963 στο Θαλερό Κορινθίας. Τελείωσε το δημοτικό σχολείο στο Θαλερό και το γυμνάσιο και το λύκειο στο Ξυλόκαστρο. Εισήχθη στη νομική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, όπου και τελείωσε τη νομική σχολή. Παράλληλα όμως φοιτούσε και σε ΙΕΚ, το οποίο ασχολείται με μαθήματα προσχολικής αγωγής παιδών. Όλο αυτό δηλαδή η ενασχόληση είναι αυτό που σας προείπα, ότι
είναι μια πολυσχηδής προσωπικότητα, δεν περιορίζεται σε ένα μόνο αντικείμενο, ασχολείται με πάρα πολλά και πραγματικά με όσα είχε καταπιαστεί, ασχολήθηκε με άριστο τρόπο. Γράφτηκε στο Δικηγορικό Σύλλογο Κορίνθου, γιατί πραγματικά, πλέον σαν μέλος του Δικηγορικού Συλλόγου, αναφέρομαι γιατί γράφτηκε στο Πρωτοδικείο Κορίνθου το 1994 και άσκησε τη μάχημη δικηγορία μέχρι και το 2006, όπου λόγοι υγείας τον ανάγκασαν να αφήσει την δικηγορία και να ασχοληθεί με μία άλλη του αγάπη, αυτή την συγγραφή των διηγημάτων και των ποιημάτων. Τον έχει κερδίσει βέβαια αυτή η δεύτερη του αγάπη, γιατί πραγματικά επειδή ασχολείται με πάρα πολύ μεγάλο πάθος με όλο αυτό το οποίο γράφει και πραγματικά γράφει αλήθειες και ασχολείται με τον άνθρωπο, δηλαδή είναι ανθρωπιστικό το όλο του έργο, δηλαδή έχει ως επίκεντρο τον άνθρωπο. Ο Ανδρέας, ο οποίος, αν μη τι άλλο, αγαπάει όλους τους ανθρώπους και ποτέ δεν προσπάθησε να εκμεταλλευτεί κάποιους, γιατί όπως σας είπε και ο ίδιος, η δικηγορία δεν την άσκησε σαν επάγγελμα αυτό καθεαυτό, βλέποντας μόνο, απλά έβλεπε τον πελάτη ως άνθρωπο για να μπορέσει να τον εξυπηρετήσει, να μπορέσει να δει τις υποθέσεις του. Γεγονός το οποίο καταδεικνύει πλήρως την ανθρωπιστική του υπόσταση την οποία ζει στο Θαλερό και από τότε που συνταξιοδοτήθηκε ασχολείται με την έρευνα της τοπικής ιστορίας και λαογραφίας. Και πραγματικά και το έργο του αυτό το οποίο έχει γράψει το Θαλερό μας ασχολείται, αναφέρεται στην τοπική ιστορία του Θαλερού, το οποίο το εξέδωσε στο 2012, αν δεν απατώμε, Ανδρέα. Έχει γράψει πλήστα έργα. Τα περισσότερα τώρα, το τελευταίο το οποίο αναφερόμαστε σήμερα, αποτελεί το μέρος του τριπτύχου της τριλογίας αυτής. Έχει γράψει το Έρος ανήκατε σάρκα, ο έρωτας με έρωτα περνάει και η οδύνη του έρωτα, το σημερινό βιβλίο στο οποίο αναφερόμαστε. Ο Ανδρέας όμως, γράφοντας αυτά τα βιβλία, τα οποία είναι ερωτικού περιεχομένου, δεν απεκδίεται τη νομική του σκέψη. Έχω την αίσθηση, δεν ξέρω αν έχει μια διαφορετική άποψη ο κύριος Μιχόπουλος. Γιατί όπως έλεγε και ο Ντίρελμαντ, ο έρωτας αποτελεί μια νομική πράξη. Συνεπώς, δεν απεκδίεται της νομικής του σκέψης, τουναντίον προσπαθεί να πλησιάσει, να πλαισιώσει όλο αυτό το φαινόμενο μέσα από μία άλλη διάσταση. Το οποίο βέβαια με μια μεγαλύτερη ευαισθησία. Η οδύνη του έρωτα, το σημερινό δηλαδή βιβλίο το οποίο επεξεργαζόμαστε, είναι μια συλλογή διηγημάτων και ποιημάτων και κινείται στον χώρο της κοινωνικής πεζογραφίας. Ο λόγος ο οποίος χρησιμοποιεί ο Ανδρέας στο βιβλίο του αυτό είναι χυμαρώδης. Έχει μία ζωντάνια και μία αμεσότητα και ξετυλίγει στα κείμενά του αυτά, στα οποία ξεχωρίζουν οι κεντρικοί άξονες της θεματογραφίας του, η ανθρωπιά, οι οικογενειακές αξίες, η αγάπη για τον συνάνθρωπο και τέλος ο έρωτας στις πολλαπλές εκφάνσεις του, από τον ρομαντικό αισθηματισμό έως τον έντονο ερωτισμό, όπως ούτως ή άλλως αναφέρει και ο κύριος Μακράτος, ο οποίος είναι ποιητής, φιλόλογος και ερευνητής του Πανεπιστημίου Αθηνών, ο οποίος είναι και ο πλέον ειδικός για να μπορέσει να κάνει την κριτική με υποστενή έννοια του βιβλίου
του βιβλίου αυτού. Ο Ανδρέας με τα διηγήματα και τη θυματογραφία του αποτυπώνει ένα αξιόλογο στίγμα στον χώρο της σύγχρονης ελληνικής πεζογραφίας και θέτει μια σοβαρή παρακαταθήκη για το μέλλον, όπως χαρακτηριστικά γράφει, όπως είπαμε, ο κύριος Μακράτος. Ο Ανδρέας είναι ένα θαλερό παλικάρι. Μου άρεσε αυτό πάρα πολύ, έτσι όπως το έχει γράψει ο κύριος Μακράτος, διότι έχει μία αναφορά στον τόπο στον οποίο κατάγεσαι, από το θαλερό. Ίσως είναι το κλίμα εκεί, Ανδρέα. Είναι το κλίμα, το θαλερό. Αν έχεις κάποιες, μέσα στο βιβλίο σου, έχεις κάποιες εκφράσεις που πραγματικά εμείς οι άνθρωποι, όλοι οι οποίοι ασχολούμαστε με την καθημερινότητα και οι οποίοι η καθημερινότητα μας πλέον δεν μας αφήνει να δούμε κάτι παραπάνω την ομορφιά της ζωής. Εσύ νίκησες, προσπάθησες και νίκησες την ασθενειά σου και βγήκες νικητής μέσα από όλο αυτό τον αγώνα τον οποίο δίνεις πραγματικά και σε συγχαίρω δημόσια, διότι ενσαρκώνεις την άποψη μάλλον την οποία έχεις και την οποία αποτυπώνεις μέσα στη βιβλία σου, ότι η ζωή είναι μία κατάδυση στα βαθιά. Δεν έχεις καθίσει πραγματικά, δηλαδή Ανδρέα με εξέπληξες διαβάζοντας το βιβλίο αυτό. Ήξερα ότι είχες έτσι ένα ταλέντο συγγραφικό, αλλά με τόσο μεγάλο ζήλιο και με τόσο ζωντάνια τα οποία νιώθεις όλα αυτά τα πράγματα, τα αποτυπώνεις στο χαρτί. Ήσουν ένας συνάδελφος εξαιρετικός, άκρος συναδελφικός και μαχητής της ζωής. Και με προσπάθησες και επιβίωσες τα 15 χρόνια με το δικόγραφο. Τώρα προσπαθείς να επιβιώσεις με τη συγγραφή των διηγημάτων και των διηγημάτων σου. Σε όποια προσπάθεια πραγματικά κάνεις, να ξέρεις ότι θα είμαστε δίπλα σου, γιατί το αξίζεις. Αυτό το λέω από βάθος καρδιάς. Σου εύχομαι να συνεχίσεις έτσι όπως μέχρι σήμερα άρπαξες τη ζωή από τα μαλλιά και εύχομαι πραγματικά η καινούργια χρονιά να σου δίνει δύναμη και καινούργια έτσι συγγραφική ευχαριστία, έτσι ώστε να μπορέσεις να ανταπεξέλθεις στις δυσκολίες της ζωής. Πραγματικά είσαι μια προσωπικότητα που την είχαμε αντιληφθεί όλοι οι φίλοι, έτσι, οι οποίοι κάναμε παρέα και οι συνάδελφοι, ότι δεν ήσουν ένας απλός δικηγόρος, ήσουν και κάτι άλλο. Και αυτό πραγματικά το απέδειξες με όλη σου αυτή το συγγραφικό σου έργο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που με τίμησες να έρθω εδώ και να μπορέσω να σας πραγματικά και καλή χρονιά σε όλους μας και να είναι μια χρονιά καλύτερη από την προηγούμενη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ θερμά την κυρία Επιβατινού, που για μένα δεν είναι η κυρία Επιβατινού, είναι η πένη μας, με την οποία μιλάγαμε στα διαλύματα των δικασίμων και είμαστε φίλοι, σαν δυο μικρά παιδιά, που αντιμετώπιζαν τη ζωή με δυσκολία, αλλά με υπερκερασμό των δυσκολιών, σύμφωνα με τη δύναμη της ψυχής τους και όχι με την απέτηση ή την εγωιστική επιβολή. Ευχαριστώ πολύ θερμά για τα καλά της λόγια. Δεν ξέρω αν κατ' ουσίαν τα αξίζω και δεν θα της ευχηθώ να αγγίξει την κορυφή, γιατί την έχει κατακτήσει ήδη με την άψογη άσκηση του δικηγορικού επαγγέλματος. Εύχομαι να παραμείνει στην κορυφή, σε έναν δρόμο μακρύ και ανθοστόλιστο. Πέννη μου, σε ευχαριστώ από καρδιάς
και ελπίζω να είσαι παρούσα σε ό,τι συγγραφικό πόνημα κάνω. Ελπίζω να είμαι παρόν και εγώ στις ανάγκες σου και στις ό,τι χρειαστείς. Εγώ μπορεί να μην μπορώ να σταθώ όρθιος, αλλά για σένα θα ορθοποδήσω και θα κάνω τα πάντα. Σε ευχαριστώ θερμά. Είδατε τι λέει στις γυναίκες της κατακτάει η Μιχόπουλη, έτσι. Οι γυναίκες θέλουν ποιητικό λόγο. Και τώρα θα ακούσουμε το δεύτερο τραγούδι της βραδιάς από τον Νίκο Τριπολιτσότη. Όχι και Μαργαρίτσα. Είμαι και δρόμενα και αδόμενα. τραγούδια δεν έχουν επιλεχθεί για να αφορούν τους ομιλητές. Είναι σχετικά με το βιβλίο και όταν θα το διαβάσετε θα καταλάβετε γιατί επέλεξα αυτά τα τραγούδια. Δηλαδή τα Μαργαριτάρια δεν τα είπα για την Μπέννη, μήπως καταλάβετε να σας σπάσει το κεφάλι. Γιατί είναι εδώ παρόν. Τα τραγούδια αφορούν τα διηγήματα του βιβλίου
και αφορούν τον ψυχισμό του συγγραφέα και του ήρωα. Τώρα θα περάσουμε στην τρίτη ομιλία μας από τον πρόεδρο του εργοστασίου ΡΑΚΣ Πετράκης, κύριο Μάρκο Πετράκη, που του εύχομαι πολλά CDs και DVDs ακόμα και είναι πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου Θαλερούς, του πρόεδρου του Πολιτιστικού Συλλόγου Θαλερού Άγγελος Κελιανός, και ο κύριος Πετράκης ασχολείται με πολιτιστικά δρόμενα, αλλά και με πολύ σκληρή και παραγωγική δουλειά έχει γίνει αυτό που είναι τώρα και αυτό που αξίζει. Κύριε Πετράκη, έχετε το λόγο. Εγώ δεν ανήκω στους προλαλήσαντες, οι οποίοι είναι λόγοι. Εγώ είμαι ένας τεχνοκράτης. Τίποτα περισσότερο. Θα σας πω δύο λόγια βγαλμένα από την ψυχή μου για τον Ανδρέα, τον οποίο τον γνωρίζω επί 23 συναπτά έτη. Επί 23 συναπτά έτη στο χωριό, γιατί είμαι 23 χρόνια στο χωριό. Αγαπητέ μου συντοπίτη Ανδρέα, σας καλησπερίζω και θα αποπειραθώ να πω δύο λόγια βγαλμένα μέσα από την καρδιά μου, λόγια ενός μέτικου θαλέριτη, αλλά και προέδρου του πολιτιστικού μας συλλόγου. Παρακολουθώ χρόνια τώρα την πορεία του Ανδρέα, την προσωπική αλλά και τη συγγραφική του. Είναι πραγματικά μια πορεία γεμάτη ανθρώπινες συγκινήσεις, αγώνα για την επιβίωση, προσπάθεια ενός πολύ ενδιαφέροντος ανθρώπου να αφήσει το αποτύπωμά του. Κάποιος έλεγε πως ο άνθρωπος για να ολοκληρωθεί πρέπει να φυτέψει ένα δέντρο ή να γράψει ένα βιβλίο. Στο Θαλερό το πρώτο δεν είναι πολύ δύσκολο. Λίγο πολύ ένα δέντρο όλοι θα έχουμε φυτέψει. Το να γράψει όμως ένα βιβλίο είναι μια ιδιαίτερη ικανότητα. Είναι ευαισθησία, είναι τόλμη. Και από αυτά ο Ανδρέας διαθέτει άφθονα. Σε αυτά όλα πρέπει να προσθέσουμε την προσωπική του περιπέτεια στη ζωή. Από νέος ακόμα, και ενώ η όρεξή του για μάθηση και περιπέτεια, το τονίζω αυτό, είχε αρχίσει να φαίνεται, χτυπήθηκε από συνεχή προβλήματα υγείας. Αυτό δεν τον εμπόδισε να προχωρήσει. Συνέχισε τις σπουδές του και έγινε ένας εξέχων δικηγόρος, όπως είχε ονειρευτεί η αγαπημένη του μητέρα, αλλά και ο ίδιος. Όλη του η ευαισθησία, αλλά και η αγάπη του για τη ζωή τον οδήγησε να γράψει. Μέσα από τα βιβλία του φαίνεται όλη αυτή η ανάγκη να ζήσει, να δημιουργήσει. Τα γραπτά του, γεμάτα μελαγχολία και πόνο, αλλά και αγάπη για τον τόπο του, τους φίλους του, τους δικούς του, δείχνουν την ανάγκη του να μοιραστεί μαζί τους τα πιο κρυφά του μυστικά, τις πιο βαθιές ανάγκες του, μα και τη μεγάλη του μοναξιά. Ο Ανδρέας είναι ένας λυρικός αγωνιστής, με ανησυχίες, αγάπη για τη ζωή και τη δημιουργία. Με το τελευταίο του βιβλίο καταθέτει σε όλους εμάς όλα αυτά τα δικά του. Επαναλαμβάνω, τα δικά του, με κεφαλαία γράμματα. Και εμείς του ευχόμαστε καλοτάξιο το βιβλίο του και γρήγορα περιμένουμε το επόμενο. Ανδρέα, σε ευχαριστούμε. Ευχαριστώ θερμά τον κύριο Πετράκη. Με συγκίνησε το πλησίασμά του στον ψυχισμό μου. Με έκανε να ανακοκκινήσω τα λόγια που είπε, γιατί δεν ξέρω αν τα αξίζω, αλλά τον ευχαριστώ θερμά που μου τόνωσε τη δύναμη για ζωή και με έπεισε να συνεχίσω να γράφω. Τώρα, μετά την ομιλία του κύριου Πετράκη, θα ακούσουμε το τρίτο τραγούδι της βραδιάς, το «Δεν μετανιώνω». Thank
Με κάλεσε στην παρουσίαση του βιβλίου της με ποίηση που έχει τίτλο «Πάνω από τα κύματα με τα φτερά του έρωτα». Πήγα, έγινε η γνωριμία μας, ενώ μου είπε ότι εκτός από βραβευμένη διεθνώς ποιήτρια, είναι και καθηγήτρια Αγγλικών με αγγλικό σχολείο στο Διμηνιό. Αληθινά τη θαύμασα για την παραγωγικότητα και την πολυπραγμοσύνη της. Η Νατάσα Καραχρήστου είναι απόψε μαζί μας και θα απευθύνει ένα χαιρετισμό για τη βραδιά. Νατάσα, come on stage. Είναι καθηγήτρια φιλόλογος, αγγλικά διδάσκει πάλι. Και μου είπα το κάνω stage για να το πω απόψε. Good evening, Andreas. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Πρώτα απ' όλα, ως εκπρόσωπος της Διεθνούς Εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών και Καλλιτεχνών στην Κορινθία και συγγραφέας ποιήτρια, θέλω να ευχαριστήσω τον καλό φίλο, πρώην δικηγόρο και νυν συγγραφέα και ποιητή, επιτυχημένο θα έλεγα, Ανδρέα Μιλιώτη, για την ευγενική πρόσκλησή του. Και επίσης να μεταφέρω τους χαιρετισμούς και τις ευχές της Προέδρου της ΔΕΕ, κυρίας Χρυσούλας Βαλβέρη Βάρα, και του Διοικητικού Συμβουλίου. Να συγχαρώ επίσης και τους ομιλητές, γιατί αν και δεν είναι φιλόλογοι, δεν ήταν δική τους ειδικότητα η παρουσίαση του βιβλίου, θεωρώ ότι ο καθένας από την πλευρά του απέδωσε πάρα πολύ επιτυχημένα. Αυτό που ήθελε, που ένιωσε όταν διάβασε το βιβλίο, πιστεύω ότι μας το πέρασε ο καθένας με τον δικό του τρόπο και νιώσαμε άνετα μαζί του. Συγχαρητήρια. Δεύτερον, συγχαίρω τον φίλο Ανδρέα Μιλιώτη για την τόλμη του να εκδώσει ένα ακόμη βιβλίο σε μια τόσο δύσκολη εποχή που κινείται στα πλαίσια ενός κόσμου που καθημερινά μετασχηματίζεται και αλλάζει. Προσωπικά αισθάνομαι ιδιαίτερη τιμή που τον γνωρίζω, γιατί θεωρώ πως είναι ένας αγωνιστής της ζωής, με καρδιά μικρού παιδιού, μα με ψυχή ατρόμητου λιονταριού. Ο συγγραφέας Ανδρέας Μιλιώτης μας εκπλήσει θετικά, γιατί γνωρίζει ότι ο αγώνας αλλά και η αγωνία για τον άνθρωπο και τη σχέση του με τον συνάνθρωπο είναι οι σημαντικότερες αξίες. Ρυψοκίνδυνος και καινοτόμος. Αναλύει, συνθέτει, αγωνίζεται, δημιουργεί, διακινδυνεύει. Αγκαλιάζει με τη σκέψη του τον κόσμο. Ο Αρχιμίδης αναζητούσε ένα σταθερό σημείο να πατήσει και να μετακινήσει τη γη. Ο Ανδρέας Μιλιώτης κατορθώνει κάθε φορά να ανακαλύπτει ένα σημείο σταθερό για να αφήσει από εκεί το βλέμμα και τον προβληματισμό του. Στο έργο που παρουσιάζεται σήμερα, τολμά να καταθέτει διαλεκτικά τις σκέψεις του. Προβάλλει την ανθρώπινη ματαιοδοξία και την απογοήτευση εξαιτίας της δυσαρμονίας μεταξύ ευτυχίας και δυστυχίας, ενώ γνωρίζει καλά ότι ένα απίθανο, απρόβλεπτο γεγονός μπορεί να ανατρέψει τα πάντα. Ερεθίζει τη σκέψη μας για να μας κάνει ίσως πιο έξυπνους, πιο υποψιασμένους, πιο υπεύθυνους και πιο δυνατούς. Λέει σε κάποιο σημείο του βιβλίου του: «Όταν η ζωή σε πουλάει χωρίς να φταίς, τότε ή πεθαίνεις ή αλλάζεις τα δεδομένα για να συνεχίσεις». Διεισδύει στις ανθρώπινες πτυχές, έχοντας βαθιά την αίσθηση των ανθρωπίνων. Στο ποίημά του, «Κουράγιο στο στερημένο εαυτό», δίνει δύναμη στην ύπαρξή του, αφυπνίζοντας παράλληλα τον συνάνθρωπο να καταλάβει πριν χυθεί όλο το αίμα, όπως γράφει χαρακτηριστικά ο ίδιος. Ο συγγραφέας Ανδρέας Μιλιώτης σε κάποια σημεία του βιβλίου φαίνεται να διακομωδεί κάποιες δύσκολες στιγμές, επιτρέποντας σε έναν από τους ήρωές του να δραπετεύει νοερά από ένα ανοιχτό παράθυρο στο άκουσμα ενός απρόσμενου ήχου, ενώ σε κάποιο άλλο σημείο ένας άλλος ήρωάς του φαίνεται να αισθάνεται εγκλωβισμένος
και αναρωτιέται πότε τον χτίσατε αυτό τον τοίχο, γιατί κλείσατε το παράθυρο. Η ζωή για τον Ανδρέα Μιλιώτη, όπως αναφέρει ο ίδιος, είναι μια κατάδυση στα βαθιά. Και θα μου επιτρέψετε να συμπληρώσω με πρωταγωνίστρια μια γυναίκα στον ωκεανό μιας αγάπης, μιας βραδιάς. Πριν κλείσω, θα επαναλάβω την τελευταία φράση του συγγραφέα. Μία ιστορία μιας μέρας χώρισε δύο φίλους και η αιτία ήταν πάλι μια γυναίκα. Καταλήγοντας, εύχομαι το βιβλίο αυτό, η Οδύνη του Έρωτα, να διαβαστεί από όλους και στον αγαπημένο φίλο Ανδρέα Μιλιώτη να παραμένει πάντοτε όρθιος και δυνατός, γνωρίζοντας ότι έχει κερδίσει την εκτίμηση και την αγάπη όλων μας που τον παρακολουθούμε και καμαρώνουμε για τη συγγραφική του πορεία και τη δύναμη της ψυχής του. Σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Καλοτάξιδο το βιβλίο σου, Ανδρέα. Περιμένω και άλλες δημιουργίες σου, γιατί ξέρω ότι έχεις ταλέντο. Το έχεις αποδείξει πλέον. Και εν ώψη Χριστουγέννων, καλές γιορτές σε όλους σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ θερμά την ποιήτρια και αγγλικής φιλολογίας καθηγήτρια Αναστάσια Καραχρήστου για τα λόγια της. Βέβαια, με έκανε να αισθανθώ λίγο άβολα, γιατί με ανέβασε πολύ ψηλά. Και εγώ έχω μάθει να ήταμε στα χαμηλά. Η Νατάσα Καραχρήστου έχει κάνει για μένα τόσα πολλά, που έχει ευτελίσει τη λέξη ευχαριστώ. Θα μπορούσα, δεν ξέρω πώς να της το πω. Να της το πω thank you, θα το καταλάβει. Εγώ την ευχαριστώ πολύ και ευχαριστώ για ό,τι κάνει για μένα και τη βοήθεια του στισίματος αυτής της βραδιάς. Νατάσα, σας ευχαριστώ πολύ. Απόψε, χωρίς να είναι στο πρόγραμμα, ήρθε ο εξάδελφός μου, κύριος Δημήτρης Διαμαντόπουλος, ο οποίος τον προανέφερα, ήταν καθηγητής φιλόλογος, λυκειάρχης, σχολικός σύμβουλος και τώρα γραμματέας της εταιρείας Ελλήνων Φιλολόγων. Ο κύριος Δημήτρης Διαμαντόπουλος θέλει να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Κύριε Δημήτρη Διαμαντόπουλε, παρακαλώ, το βήμα σας περιμένει. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, κύριε Ανδρέα. Ύστερα, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, ύστερα από την τελευταία ποιητική συλλογή, ο Ανδρέας Μιλιώτης μας ευνηδίασε άλλη με μια φορά με τη νέα του συγγραφή διηγημάτων και ποιημάτων. Μέχρι τώρα, από όλα τα είδη του έρωτα, με τη βαθύτερη μορφή και έκφραση του σαρκικού έρωτα, τον σχετίζεται άμεσα με τη σαρκική ειδονή που συνδέεται, σχετίζεται άμεσα με μια από τις βασικές λειτουργίες της ανθρώπινης ύπαρξης, την διαιώνιση του ανθρώπινου γένους. Η άλλη είναι η βιολογική, η συνύπαρξη και συνέχεια διαιώνιση του είδους. Ο πλατωνικός έρωτας γεννήθηκε στα χρόνια του Πλάτωνα, όπως είναι γνωστό, και ήταν
πνευματικός, ιδεατός, όπως ορίζουν και οι διάλογοι του Πλάτωνα. Δημιούργημα, όπως είναι γνωστό, αθάνατο, που επέζησε και αιώνες και θα επιζήσει. Και στην περίπτωση βέβαια του έρωτα ισχύει το μέτρον άριστον που διατύπωσε ο μεγάλος διανοούμενος και φιλόσοφος Αριστοτέλης. Η αλήθεια είναι ότι από τα πανάρχια χρόνια δηλώνεται κατηγορηματικά ότι ο στοχαζόμενος άνθρωπος πρώτα τραγούδισε και ύστερα περιέγραψε τα συμβάντα με τη γραφή του. Βλέπετε το ομηρικό έπος, Ηλιάδα και Οδύσσεια. Και ο Πλάτων, νεαρός, έγραψε πρώτα τα ποίηματά του διακατεχόμενος από τη φαντασία και ύστερα όταν συνάντησε το μεγάλο δάσκαλο της ηθικής φιλοσοφίας τα μάζεψε ό,τι είχε γράψει και τα έσκησε γιατί γνώρισε τον αληθινό και δίκαιο λόγο που αποτελεί τον πυρήνα συγκρότησης κάθε ελεύθερης και ευνομούμενης δημοκρατικής πολιτείας. Θέτω το ερώτημα, αγαπητέ μου Ανδρέα, σε σένα. Μήπως πρέπει να εξαντλήσει τις ακραίες πνευματικές του δυνάμεις στο στοχαστικό λόγο, εκείνο που δημιουργεί ολοκληρωμένες σκέψεις, ανθρώπινες ιδέες και απορίες και σε άλλους βέβαια βασικούς τομείς της ανθρώπινης ζωής. Θα θέλαμε τα διανοήματά σου αλλά και τα επιχειρήματά σου αν μην ξεχνάμε αυτό που διατύπωσε διατύπωσαν επιφανείς διανοητές λέγοντας ότι αξιόλογο βιβλίο είναι εκείνο που δημιουργεί ιδέες, προβλήματα και ερωτηματικά. Θερμά συγχαίρω το συγγραφέα και ποιητή Ανδρέα Μιλιώτη για τα όσα έχει σχετικά γράψει και εκφράσει για το γραφικό και πανέμορφο του χωριό και για τους συγχωριανούς. Καλή δημιουργική εργασία και περιμένουμε νέες πνευματικές εκπλήξεις. Καλές γιορτές σας εύχομαι. Καλή χρονιά, με υγεία και χαρά. Δεν με βοηθούν πολύ τα μάτια μου και κάτι έγραφα για τους πολιτικούς. Συγγνώμη. Να είστε καλά. Ευχαριστώ θερμά τον Δημήτρη Διαμαντόπουλο. Βέβαια, εγώ αισθάνθηκα στην αρχή πολύ μικρός, γιατί ο Δημήτρης ασχολείται με την ανάλυση των λόγων του Σωκράτη που έχει καταγράψει ο Πλάτωνας.
Εγώ πώς μπορώ να συγκριθώ με ένα μεγάλο και ήρωα και άνθρωπο και φιλόσοφο? Εγώ απλώς προσπαθώ να καταγράψω 5 εμπειρίες της ζωής. Ο Δημήτρης ο Διαμαντόπουλος επέλεξε τη βραδιά αυτή να μιλήσει για τον Πλάτωνα και τον Σωκράτη. Δεν ξέρω αν εγώ με τα κείμενά μου έδωσα το έναυσμα, αλλά ό,τι και αν είναι, το ότι απόψε επέλεξε να μου μιλήσει για τον Πλάτωνα και τον Σωκράτη, εγώ τον ευχαριστώ θερμά και με συγκινεί πάντα με τις γνώσεις του και την αξιοσύνη. Μια λέξη μόνο θέλω να πω. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ, Ανδρέα μου, αλλά η ενασχόλησή μου από τότε που είμαι συνταξιούχος εκπαιδευτικός, ύστερα από 35,5 χρόνια, είναι περισσότερο στη φιλοσοφία, την κλασική φιλοσοφία. Αυτοί που θεμελίωσαν διανοητές, όπως είναι ο Πλάτων, Αριστοτέλης και μετέπειτα και ιδιαίτερα επεσήμαναν μεγάλες αξίες, ηθικές κοινωνικές αξίες, τις οποίες σήμερα αναζητούμε, γιατί ο σύγχρονος άνθρωπος έχασε τον ηθικό του προσανατολισμό και τις ηθικές αυτές αξίες που αν τις είχαμε δεν θα πέρναγε σήμερα ο κόσμος όλος αυτά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σε καθημερινή σχεδόν βάση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ θερμά τον Δημήτρη Διαμαντόπουλο. Ο Δημήτρης Διαμαντόπουλος είναι σύζυγος πρώτης εξαδέλφης Αθανασίας Μαυρατζά Διαμαντοπούλου. Πάντα είχαμε μια καλή σχέση. Και πάντα η παρέα μου μαζί του ήταν ένα σχολείο για μένα. Κάποια στιγμή μας επισκέφθηκε στο νερό. Καθίσαμε στο ίδιο τραπέζι και μεταξύ τυρού και αγλανδίου, εγώ τον ρώτησα να μου εξηγήσει τι είναι πολιτικός πολιτισμός. Ο Δημήτρης πήρε το έναυσμα και άρχισε να μου μιλάει. Ενώ μιλούσε, εγώ πεταγόμουν και του λέω γιατί το λες αυτό και με αυτό διαφωνώ και αυτό δεν το καταλαβαίνω. Ο άνθρωπος αγανάκτησε. Οπότε κάποια στιγμή μου λέει, άκουσε Ανδρέα, για να είσαι καλός σαν συνομιλητής πρέπει πρωτίστως να είσαι καλός ακροατής. Εγώ δεν ήμουν καλός ακροατής. Και για τον Δημήτρη, ίσως αν με είχε μαθητή, ίσως να είναι ένα μικρόβιο που του μπαινε στη μύτη. Τον ενοχλούσε. Ευτυχώς ο Δημήτρης είναι πρώτος μου εξάδελφος και το σέβομαι και τον εκτιμώ και τον αγαπάω και σε κάθε παρουσίαση βιβλίου μου ο Δημήτρης είναι παρόν για να μου δώσει την αξιοσύνη ενός πνευματικού ανθρώπου. Θέλω να πω 2 λόγια ακόμα όσον αφορά τα διηγήματα που είναι καθαρά imagine novel, φανταστικά δηλαδή διηγήματα, που τα είχα σχηματίσει στο μυαλό μου και αισθανόμουν αφόρητη την πίεση να τα βγάλω. Αυτά περί του βιβλίου που κατεγράφηκε αυτό σαν ένα ακόμα συγγραφικό μου πόνημα, με επίδοση συναισθημάτων κατά την ανάγνωση. Συμπεριέλαβα στο βιβλίο ερωτική τολμηρότητα για να πω ότι η ζωή μέσα στα προβλήματά της έχει και τις καλές της στιγμές και κατ' ουσίαν όλα στη ζωή με προορισμό τον έρωτα μπορούν, αν όχι τα πάντα, να λυθούν τα περισσότερα θέματα. Μπορεί όμως να απερπεπλεχθούν και να δημιουργήσουν σημαντικό πρόβλημα στη συνέχεια της ζωής. Δεν ξέρω αν είμαι άξιος για να μιλήσω για την εμπλοκή του έρωτα. Απλά διαβάστε το βιβλίο και μην φέρετε γνώμη, απλά πείτε ότι είναι ένας άνθρωπος που το παλεύει στη ζωή του. Μετά τις όμορφες τοποθετήσεις, η βραδιά οδεύει στο τέλος. Υπάρχει όμως ένα ακόμα που θέλω να πω. Η κυρία Μέρη Νικολοπούλου, δημοσιογράφος του τηλεοπτικού σταθμού Ηλέκτρα Κορίνθου και της Περιφέρειας, θα απαγγείλει ένα ποίημα από το βιβλίο μου, το κουράγιο στο στερημένο εαυτό. Νατάστα, σε καλώ στη σκηνή. Μέρη.
Καλησπέρα σας και από μένα. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα να απαγγείλω ένα από τα ποίηματα του τιμόμενου προσώπου σε αυτήν την εκδήλωση, του αξιόλογου συγγραφέα, ποιητή και αγαπητού συντοπίτη μας, Ανδρέα Μιλιώτη, από το υπέροχο βιβλίο του Ιωδίνη του Έρωτα. Τον ευχαριστώ ιδιαίτερα που με επέλεξε να βάλω κι εγώ αυτή την μικρή ταπεινή πινελιά μου στον υπέροχο αυτό καμβά της παρουσίασης του βιβλίου του. Εύχομαι να είναι καλοτάξιδη η Οδύνη του Έρωτα. Θα ήθελα να του ευχηθώ να ακολουθήσουν και άλλα βιβλία έτσι επιτυχημένα, όπως τα προηγούμενά του, με πρωταγωνιστή πάντα τον έρωτα και την αγάπη. Γιατί, όπως είχε πει και ο Τόμας Μορ, δεν υπάρχει τίποτα γλυκύτερο στην ζωή από τον έρωτα και το νεανικό όνειρο της αγάπης. Τον ευχαριστώ πολύ. Θα προσπαθήσω, αν και δεν είμαι τόσο επιτίδια στην απαγγελία, θα προσπαθήσω να το απαγγείλω όπως θα ήθελε ο ποιητής. Κουράγιο στο στερημένο μου εαυτό. Ω ψυχή μου, αθώα ψυχή, που πλανιέσαι μοναχή σου, μες στον κόσμο προσευχή σου, για να μην χαθείς ψυχή. Ω πονεμένο μου κορμί, που παλεύεις μοναχός σου, μες στον κόσμο αγωνίσου, για να μην χαθείς κορμί. Ω νου μου, παιδεμένε μου νου, κοίτα, πράξε με τη σκέψη σου, ποτέ σου μη μ' αφήσεις να τις ρίξω στον ξερόβραχο βουνού. Ω μάτια μου, δακρυσμένα μου μάτια, μην ψάξετε το ψεύτη, μόνο κρατηθείτε, μήπως σωριαστείτε, σαν σας σπάσουν τον καθρέφτη. Άνθρωπε, σώμα, ψυχή και πνεύμα, τρέξε να προλάβεις, ουσιαστικά να καταλάβεις πριν χυθεί όλο το αίμα. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ θερμά την κυρία Μέρη Νικολοπούλου για την υπέροχη απαγγελία της, η οποία βοήθησε να δώσει αξία σε αυτά τους 5 στίχους που έχω γράψει, και μάλλον θα την κλείσω τη Μέρη Νικολοπούλου να μου απαγγέλει ποίηματα, γιατί με ανεβάζει πολύ. Η Μέρη Νικολοπούλου είναι αξιοπρεπής κυρία δημοσιογράφος στο Ηλέκτρα, στην Κόρινθο, κάνει φιλολογικές βραδιές, λαογραφικές βραδιές, ιστορικές βραδιές, με τις διαδρομές της, με τη ζωή είναι η γυναίκα, με τόσες εκπομπές στο Ηλέκτρα, και έχει αποδείξει την αξία της. Και εγώ, να μην πω άλλα λόγια, όλος ο κόσμος ξέρει ποια είναι η Μέρη Νικολοπούλου και τι πρεσβεύει. Μέρη, σε ευχαριστώ. Εδώ, μετά τις τοποθετήσεις των συνδεδεμένων της βραδιάς, η βραδιά πλησιάζει στο τέλος της. Θέλω να την κλείσουμε μουσικά με ένα ακόμα τραγούδι που σας παρακαλώ, επιτρέψτε μου να το αφιερώσω στον εαυτό μου. Οπότε, εφόσον το αφιερώνει στον εαυτό του, θα το πούμε όλοι μαζί. Γιατί το ξέρετε όλοι, είναι γνωστό. Ένα τραγούδι του Γιάννη Πλούταρχου.
Βολτζότη, ο οποίος με μπίζαρε απόψε, και αν δεν θέλετε να δείτε το καλύτερο παιδί, δεν είχατε περιθώριο να μην χειροκροτήσετε, μην τροπιαστούμε κιόλας. Αλλά τέλος πάντων, προσπαθώ να είμαι αξιοπρεπώς καλός. Θέλω να κάνω μια παρέμβαση. Είδα στο βάθος τον κύριο Χρήστο Γούλα, τον κύριο Χρήστο Γούλα, τον οικονομολόγο που αδερφαίνει. Τον καλωσορίζω, αν έστω κι αν ολοκληρώνω τη βραδιά. Η βραδιά εδώ έλαβε τέλος. Ήταν μία ώρα και πλέον που ήταν γεμάτη συναίσθημα, μια κοινωνική στιγμή για να έχουμε καλά Χριστούγεννα. Σας ευχαριστώ θερμά, καλό μας βράδυ. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Ήμουν όλη μέρα.